Τι σας έχω εδώ? Ο άνθρωπος που έφυγε ξέρει πολύ καλά ότι σας αδίκησε. Ξέρει πολύ καλά ότι τα ψέματά του ήταν η αιτία που τον αποβάλατε από τη ζωή σας. Πήρε αποβολή. Για να δούμε. Αρρώστησαν. Το χαρτί τους γυρίζει ανάποδα. Και έχουν κολλήσει στην ίδια ιστορία. Τα ίδια. Ξανά και ξανά. Είναι απόντες, ενώ θεωρούν ότι είναι ο σωτήρας σας και παρουσιάζονται σαν να είναι ο σωτήρας σας. Μην πέσετε σε αυτή την παγίδα, γιατί είναι μια δύσκολη παγίδα και σας ακολουθεί από παιδάκι. Τώρα αρχίζετε να καταλαβαίνετε γιατί λειτουργούσε αυτό σαν μοτίβο στη ζωή σας. Αυτός θα σας το μάθει αυτό πολύ καλά. Για να δούμε. Οι άνθρωποι καμιά φορά παίρνουν το μέρος σας και χωρίς να έχετε κάνει κάτι εσείς για να το ζητήσετε αυτό. Για να δούμε. Κανείς δεν τον στηρίζει παρά μόνο άνθρωποι ψεύτικοι σαν αυτόν, συγγενείς δικοί του, φίλοι δικοί του, που σε λίγο καιρό θα σταματήσουν να τον επενούν για αυτό που έχει κάνει. Ναι, για αυτό το λάθος που έχει κάνει. Το τρίτο πρόσωπο. Η αξιοπρέπειά σας, ακόμα και όταν σας έριξε εδώ, μέσα στη στεναχώρια, μέσα στους λύκους, μέσα στο κουτσομπολιό, μέσα στην επιθετικότητα, γιατί είναι εύκολο, δριός πεσούσης, πάσαν ήρξιλεύεται. Όταν λοιπόν εσείς γονατίσατε, οι υπόλοιποι το μόνο που έκαναν ήταν να σας επιτεθούν, να σας κρίνουν. Κανείς δεν έψαξε να βρει την αιτία, γιατί είναι δικό σας το πρόβλημα και μην περιμένετε από τους άλλους να βρουν λύση. Δεν υπάρχει λόγος να βρουν οι άλλοι λύση για σας. Λοιπόν, ή για αυτό που ζήσατε. Το δικό σας όνομα όμως, μετά από τόσα εμπόδια, τώρα δικαιώνεται. Και ο κόσμος σας τιμά. Θα μπορούσα να μιλάω για μια γυναίκα που είχε ενέργεια φωτιάς, κρυό, τοξότη, ηλέοντα. Πόσα κουτσοβολιά, πόσο παρασκήνιο. Μέχρι άνθρωποι που προσπάθησαν να σας πάρουν τη θέση, τη δουλειά, το όνομά σας, τις προσπάθειές σας, το ότι χτίζατε μαζί του. Πώς θα το κάνουν αυτό? Μία φορά γεννηθήκατε εσείς. Όχι 2, ούτε 1000, okay?